Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε ριζότο με μανιτάρια. Θα βάλουμε μέσα 250 γραμμάρια μανιτάρια αγκόριους σε φέτες. 4 με 5 κουταλιές της σούπας λάδι. 250 γραμμάρια ρύζι για ριζότο. 1 κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι. 1 με 2 φέτες λεμόνι μέσα στο φαγητό. 1 πράσινη πιπεριά, 1 κόκκινη πιπεριά φλωρίνης σε κομματάκια, το 1/3 από το ματσάκι άνηθο, 1 κρεμμύδι πολτοποιημένο, 2 σκελίδες σκόρδο πολτοποιημένες. 30 γραμμάρια λευκό κρασί, 2,5 ποτήρια ζωμό από ντομάτα. Έχουμε πάρει το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm της AMC. Έχουμε βάλει το Audiotherm στην μπριζόλα και έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7. Έχει φτάσει στην μπριζόλα και χτυπάει και ανοίγουμε το καπάκι, βάζουμε μέσα τα μανιτάρια με 4-5 κουταλιές της σούπας λάδι. Και τα τσιγαρίζουμε. Βγάζουμε τα μανιτάρια και βάζουμε τις πιπεριές. Αφήνουμε και τις πιπεριές να τσιγαριστούν. Προσθέτουμε το λιωμένο κρεμμύδι με το σκόρδο. Προσθέτουμε και τα μανιτάρια. Τα αφήνουμε 1-2 λεπτά και μετά σβήνουμε με λευκό κρασί. Προσθέτουμε τον άνηθο, αλάτι πιπέρι, το λεμόνι και το ρύζι. 1 ποτήρι ρύζι, 2,5 ποτήρια νερό ή 2,5 ποτήρια ζωμό λαχανικών, ή τώρα που είναι καλοκαίρι εγώ βάζω το ζωμό από ντομάτες.
υπέροχο φαγητό. Βάζουμε το μάτι στο 9 και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. Βάζουμε 1 λεπτό στο τουρμπό. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, χαμηλώνουμε το μάτι από το 9 στο 2 ή 3. Μόλις φτάσει ο επάνω κόκκινος δείκτης στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 1 λεπτό. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε και οι 2 κόκκινοι δείκτες να γυρίσουν προς τα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν οι 2 κόκκινοι δείκτες προς τα αριστερά για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι 2 κόκκινοι δείκτες στα αριστερά. Wow! Wow! Εκπληκτικό! Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Ένα εύκολο και γρήγορο φαγητό. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.